Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Πάνε σχεδόν 5 χρόνια την προηγούμενη φορά που μίλησα σε αυτόν εδώ το χώρο. Έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα, όπως θα δείτε, στο χρονικό διάστημα που έχει μεσολαβήσει. Θα προσπαθήσω να περιγράψω αυτό το μεγάλο και πολύπλοκο πρόγραμμα που είχε την πρωτοβουλία να εκπονήσει το ΒΒΕ Ελλάς τα τελευταία 8 χρόνια, σχεδόν 9, και μετά να περάσω λίγο σε πιο συγκεκριμένα πράγματα για τους υγρότοπους της ΛΕΡΚΟΥ. Τέλος, να σχολιάσω μερικά θέματα που άπτονται της νομοθεσίας για την προστασία των υγρότοπων του νησιού ή και συνολικά για τους νησιωτικούς υγρότοπους. Μέχρι πριν 20 χρόνια γνωρίζαμε ελάχιστα πράγματα για τους υγρότοπους και τις υγροτοπικές περιοχές της Ελλάδας. Τους γνωρίζαμε στο περίπου. Παρόλο που ήμασταν από τους πρώτους συμμετέχοντες στην πρώτη σύνοδο του Ραμσάρ και παρόλο που είχαμε 10 υγρότοπους ενταγμένους ως διεθνούς σημασίας. Η Ελλάδα, το ξέρουμε, δεν είναι γκρίνια αυτό, για πολλούς και διάφορους λόγους, δεν έχει θετικές περιβαλλοντικές επιδόσεις. Και αυτό δεν οφείλεται μόνο στο ότι τα περιβαλλοντικά θέματα, η διαχείριση του περιβάλλοντος δεν προτάσσονται από τους ερετούς, την εξουσία δηλαδή, ή τη δημόσια διοίκηση και τους μηχανισμούς, είναι γιατί και εμείς ως πολίτες δεν έχουμε διαμορφωμένη αυτή την αντίληψη της ορθολογικής διαχείρισης του περιβάλλοντος, έτσι ώστε να είναι ένας διαρκής πόρος για όλες τις γενναίες. Ιδιαίτερα η δικιά μας γενναία, η γενναία των σημερινών 50'ριδων, 60'ριδων ίσως και 70'ριδων, αλλά κυρίως των 50'ριδων και 60'ριδων, είναι νομίζω από τις πιο άπλιστες γενιές εδώ και πάρα πολλούς αιώνες που ζήσαμε σε αυτόν τον τόπο. Είμαστε πάρα πολύ άπλιστοι και έχουμε μειώσει πάρα πολύ τους φυσικούς μας πόρους. Φαίνεται δυστυχώς ότι η αδράνεια αυτή της κίνησής μας, αυτό που λέμε ανάπτυξη, αξιοποίηση κτλ, θα μας κάνει να συνεχίσουμε να έχουμε αυτή την πορεία, παρόλο που υπάρχουν μία σειρά από νομοθετικά ή ηθικά φρένα. Και αυτό το βλέπουμε τώρα με τις τεράστιες επενδύσεις που γίνονται στο πόδι και με τρομακτική ταχύτητα, τροποποιώντας, δηλαδή κάνοντας πράξεις απλού νομοθετικού περιεχομένου, χωρίς δηλαδή να γίνεται νομοθεσία. Στην εθνική μας απογραφή, η οποία ασημειωθεί ήταν η πρώτη προσέγγιση, όπως λέει και ο τίτλος της, υπήρχαν λίγα στοιχεία, όμως όλα αυτά τα στοιχεία, η τεκμηρίωση δηλαδή ήταν αρκετά φτωχή, ήταν αρκετή για να προστατευτούν κάποιοι από αυτούς. Ωστόσο, το έλλειμμα στον νησιωτικό χώρο ήταν τεράστιο. Την προηγούμενη φορά που μίλησα σε αυτή την αίθουσα πριν 4-5 χρόνια, είχα αναφερθεί, μεταξύ άλλων, και στην ολοκλήρωση της πρώτης φάσης του προγράμματος του ΒΒΕ Ελλάς για την απογραφή των υγρότοπων του Αιγαίου τότε, ότι είχε εκδοθεί και αυτός ο τόμος με τα πρώτα στοιχεία της απογραφής, και τότε είχαμε διαπιστώσει καταρχάς ότι αυτή η απογραφή περιείχε ένα πολύ μικρό αριθμό υγρότοπων για τον νησιωτικό μας χώρο, γιατί ενώ στην αρχή υπολογίζαμε ότι οι υγρότοποι θα είναι περίπου 200 με 250, είχε δημιουργηθεί ήδη ένας κατάλογος 350 υγρότοπων,
και μιλάω μόνο για το Αιγαίο, δηλαδή χωρίς το Ιόνιο, χωρίς την Κρήτη. Παράλληλα, μπροστά στα μάτια μας, οι περιοχές αυτές που για τον νησιωτικό χώρο, να ξέρετε, είναι πολύ μεγάλης αξίας, γιατί είναι σε ποσοστό πάρα πολύ μικρή και έχουν πολλαπλές οικολογικές, περιβαλλοντικές λειτουργίες. Για παράδειγμα, η εκβολή ενός ποταμού για έναν που δεν έχει ιδιαίτερη γνώση, του φαίνεται σαν είναι μια εκβολή που χύνεται το νερό στη θάλασσα. Δεν είναι έτσι ακριβώς, διότι το νερό που ρέει μες στο ποτάμι δεν είναι όλο το νερό. Το γλυκό αυτό νερό εκτείνεται δεξιά και αριστερά από την κήτη του ποταμού, μέσα στο έδαφος και αποθεί το αλμυρό νερό να εισέρθει στην ενδοχώρα, όπου συνήθως δεξιά και αριστερά τους ποταμούς υπάρχουν, για παράδειγμα, οι καλλιέργειες. Και με αυτόν τον τρόπο εμποδίζεται, δημιουργείται ένα φράγμα δηλαδή για την υφαλμύρνηση των εσωτερικών υδάτων. Παράλληλα όμως, αυτά τα ποτάμια, ακόμα και όταν είναι χήμαροι, τροφοδοτούν τις περιοχές μπροστά από τα ποτάμια με πολλές οργανικές ουσίες που όταν δεν είναι ρήπη, δηλαδή λίμματα κτλ., όπως γίνεται τώρα, τροφοδοτούν τη ζωή μπροστά ακριβώς από τα ποτάμια. Επιπλέον, το έδαφος, το χώμα δηλαδή που παρασύρουν οι χήμαροι ή τα ποτάμια, δημιουργούν τις παράκτιες περιοχές, τις ακτές μας, τις πολύ όμορφες ας πούμε ακτές, σε αλληλεπίδραση με τη θάλασσα. Εάν λοιπόν εμείς κάνουμε έργα, για παράδειγμα, ευθυγράμμισης ποταμών, σκαψίματος ποταμών για να φεύγουν τα νερά γρήγορα, ή δημιουργούμε στα ανάγκη φράγματα, υποχρεωτικά μειώνεται η παραλία. Επομένως, θα πρέπει κανείς να ζυγίσει τι θα κάνει. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα, όλη η παράκτια περιοχή του Νέστου έχει υποχωρήσει κατά μέσο όρο 15 έως 20 μέτρα σε ένα μήκος 100 χιλιόμετρων. Αντιλαμβάνεστε ότι έχει μειωθεί η επιφάνεια της περιοχής δραματικά. Για τα νησιά όμως, πάλι θα επαναλάβω ότι η πόρη αυτή η υδατική και η οικοσυστημική είναι πολύ μικρή, συνήθως είναι κάτω του 5% της επιφάνειας του νησιού, είναι σε πολύ ελκυστικά μέρη και προσελκύουν ανθρώπους, γιατί είναι συνήθως σε πολλές ποταμών και επομένως γίνονται αντικείμενο εκμετάλλευσης με την έννοια του να χτιστούν, του να γίνουν δρόμοι πρόσβασης και να συνευρίσκονται σε αυτά τα ωραία μέρη πάρα πολλοί άνθρωποι ταυτόχρονα και επομένως χάνουν τη φυσική τους αξία. Οργανώσαμε λοιπόν αυτό το πρόγραμμα και δεν θέλω να σας κουράσω, με ένα αρκετά πολύπλοκο τρόπο, με ένα τεράστιο αριθμό δράσεων που περιλάμβανε από περιβαλλοντική εκπαίδευση, περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση, βομβαρδισμό στα μέσα, lobbying, δηλαδή δουλειά στο παρασκήνιο για να πιέσουμε ώστε να δημιουργηθεί ένα θετικό πλαίσιο και όλα αυτά στην ομπρέλα της τεκμηρίωσης της δικιάς μας της απογραφής. Η δικιά μας η απογραφή έγινε με αυτοψίες, δηλαδή με επισκέψεις στο πεδίο. Αφού πριν κάναμε μία έρευνα με τηλεπισκόπηση για να εντοπίσουμε ενδεχόμενες θέσεις που θα μπορούσαν να είναι υγρότοποι, οι πινέζες, οι κίτρινες, επισκεφτόμασταν τους υγρότοπους αυτούς και απορρίπταμε κάποιες περιοχές και οριοθετούσαμε, όπως βλέπετε εκεί δεξιά, τις περιοχές που είναι υγρότοποι. Βεβαίως, έτσι που τα έχουμε κάνει κυρίως στα νησιά μας, η οριοθέτηση ενός υγρότοπου είναι ένα εξαιρετικό δύσκολο πράγμα σε πάρα πολλές περιπτώσεις, γιατί υπάρχει δόμηση, υπάρχουν παράνομοι και νόμιμοι, υπάρχουν δρόμοι παράνομοι και νόμιμοι, υπάρχουν πάρα πολλά σκουπίδια, γιατί οι νησιώτες δεν έχουν που να φάνε τα μπάζα τους. Δεν υπάρχουν δηλαδή μέρη που να φάνε τα μπάζα τους, επομένως τα ρίχνουν
ενώ διάφορες περιοχές που επί σειρά ετών δεχόντουσαν πάσα, διαμορφωνόντουσαν, όπως αυτή που δείχνει το βέλος, σε παιδικές χαρές κτλ. Η δόμηση δίπλα σε ποτάμια, λιγάκια κτλ. Είναι ιδιαίτερα έντονη σε πάρα πολλές περιοχές. Δεν θυμάμαι τώρα το χωριό που είναι και εδώ κοντά σχεδόν, που θυμάμαι όταν είχα έρθει την προηγούμενη φορά, λέει μην πετάτε βάζα σκουπίδια στον ποταμό. Και ο ποταμός ήταν δρόμος του χωριού, δεν ήταν ποταμός. Δηλαδή το χωριό είχε χτιστεί βέβαια πολύ παλιά, αλλά ήταν ποτάμι. Λοιπόν, κοιτάξτε ποιες είναι οι συνέπειες όταν κανείς χτίζει δίπλα σε ποτάμια, ιδιαίτερα όταν έχουν αυτά μεγάλη λεκάνη απορροής, συμβαίνει αυτό. Και συμβαίνει αυτό όταν γίνονται πλημμυρικά επεισόδια. Δηλαδή, έχουμε έντονες βροχοπτώσεις και αυτό συμβαίνει περιοδικά κάθε 10-12 χρόνια. Εδώ, για παράδειγμα, παρασύρθηκαν 15-20 σπίτια και θρηνήσαμε και θύματα, βέβαια, τα οποία πήγανε μέσα στο θάλασσα. Το υλικό που συγκεντρώσαμε, το οργανώσαμε σε μία σειρά βάσεων δεδομένων, με σκοπό και να επεξεργαστούμε τα δεδομένα και να παράξουμε υλικό για να ενημερώνουμε τον κόσμο και ιδιαίτερα τις υπηρεσίες, αλλά και για να πιέσουμε για τη δημιουργία ενός θεσμικού πλαισίου. Συνολικά απογράψαμε, επισκεφτήκαμε πάρα πολλές θέσεις, περί τις 1200-1300. Περιλάβαμε στην απογραφή μας όμως 804 υγρότοπους, μεγαλύτερους από ένα στρέμμα, σε 75 νησιά. Τώρα, πριν λίγο σας περιέγραψα, θα σας το ξαναπώ, πώς είναι ένας νησιωτικός υγρότοπος, τυπικός νησιωτικός υγρότοπος. Είναι ένας ρύακας, συνήθως εποχικής ροής, δεν ρέει όλο τον χρόνο, ο οποίος στην εκβολή του δημιουργεί μία λακκούβα σε αλληλεπίδραση με τη θάλασσα η οποία φέρνει άμμο, λακκούβα η οποία διατηρεί νερό για το υπόλοιπο σχεδόν του χρόνου. Μερικές φορές ξεραίνεται. Δεξιά και αριστερά μπορεί να υπάρχουν αλμυρόφαλτοι, δηλαδή περιοχές που είναι λίγο πιο χαμηλές από την άμμο, τις αμμοθήνες που δημιουργεί η θάλασσα σε αλληλεπίδραση με τον άνεμο, όπου εκεί βγαίνουν πάλι ιδιαίτερα φυτά, αρμύρες, πολλές φορές και βούρλα. Ενώ συνήθως στις εκβολές υπάρχουν καλαμιώνες. Η συνολική έκταση των υγρότοπων είναι λίγο παραπάνω από 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα, όσο είναι δηλαδή η Σύφνος, ας πούμε. Τίποτα δεν είναι σε έκταση. Οι κύριοι τύποι, ας πούμε, που συναντάμε, τύποι οικοτόπων που συναντάμε, οι πιο συνηθισμένοι δηλαδή, είναι συνήθως αυτοί που χαρακτηρίζονται από υδρόφυτα, δηλαδή καλάμια, βούρλα ή αλόφυτα, όπως είναι οι αρμύρες, αυτά που αντέχουν δηλαδή σε υψηλή αλατότητα. Διαπιστώσαμε επίσης ότι περίπου το 1/3 των υγρότοπων αυτών που σας προανέφερα, των φυσικών υγρότοπων, είναι πάρα πολύ υποβαθμισμένοι. Και είναι βέβαιο ότι την επόμενη δεκαετία θα απολέσουμε έναν αριθμό της τάξης των 40 υγρότοπων, χωρίς να μπορούμε να κάνουμε κάτι. Από την άλλη μεριά, το 1/3 διατηρείται, έχει ένα βαθμό διατήρησης πάρα πολύ καλό και περίπου το 10% είναι σε άριστη κατάσταση. Συνήθως είναι υγρότοποι σε μικρά νησάκια απομακρυσμένα ή εσωτερικοί υγρότοποι σε μεγάλο υψόμετρο στα μεγάλα νησιά που δεν είναι προσεγγίσιμοι από τον πολύ κόσμο. Οι παράκτιοι πάντως υγρότοποι σχεδόν στο σύνολό τους, στα νησιά που κατοικούνται, έχουν πολύ σοβαρό θέμα και με σειρά προτεραιότητας είναι τα εξής που διαπιστώσαμε, είναι ότι
οι ολίγοι, αυτό που κάνουν εκμεταλλευόμενοι την ασάφεια του θεσμικού καθεστώτος, την Κρήτη, την έλλειψη παρακολούθησης, εφαρμογής της νομοθεσίας κτλ. Πάει εξερσώνει μια περιοχή και συνήθως μετά την επιχωματώνει ή την βαζώνει. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις την φυτεύει και την κατοχυρώνει με κάποιο τρόπο σαν καλλιέργεια και φτιάχνει μετά και ένα μετόχι, δημιουργεί ένα δρόμο για να πηγαίνει εκεί και στη συνέχεια είτε το κάνει σπίτι, είτε σε πολλές περιπτώσεις σε ενοικιαζόμενα δωμάτια, είτε ακόμα και δίθεν κατίνες, αυτές οι εφευρέσεις οι ελληνικές, και με κάποιο τρόπο τις εκμεταλλεύεται. Ένα μεγάλο ποσοστό των υγρότοπων βρισκόταν, εντάξει, όχι ιδιαίτερα μεγάλο, αλλά ένα επαρκές θα έλεγα, και τουλάχιστον οι μεγάλοι υγρότοποι των νησιωτικών περιοχών βρίσκονται σε ένα καθεστώς προστασίας, Natura, οι γνωστές περιοχές του Ευρωπαϊκού Δικτύου Προστασίας της Φύσης, πουλιών δηλαδή και οικοτόπων προτεραιότητας, που τις λέμε περιοχές Natura. Ωστόσο όμως αυτές δεν διέπονται από ένα σαφές καθεστώς προστασίας. Αυτό που είναι σαφές στην νομοθεσία είναι τα καταφύγια άγριας ζωής, όπου λέει απαγορεύονται οι αποστραγγίσεις, η καταστροφή της φυσικής βλάστησης, η εισαγωγή ξενικών ειδών κτλ. Αν και πολλές φορές, όχι πολλές φορές, δεν αναφέρει τι ποινή θα έχει αυτός. Αν και η ποινή προβλέπεται από ένα νόμο το 1650. Ωστόσο όμως, καταφύγια άγριας ζωής, όπως βλέπετε, έχουμε ένα πολύ μικρό αριθμό, μόνο 50 υγρότοποι προστατευόντουσαν ως καταφύγια άγριας ζωής. Και κάποιες περιοχές όπως η Λέσβος είναι η Κρήτη, για παράδειγμα, είναι φορτωμένες με τέτοιες προστατευόμενες περιοχές και κάποιες άλλες περιοχές, κάποια άλλα μας νησιά, τα οποία έχουν πάλι ιδιαίτερα αξιόλογο περιβάλλον, αλλά δεν ήταν μελετημένο, δεν έχουν υπαρκή προστασία από προστατευόμενες περιοχές. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι όταν μια περιοχή είναι Natura, δεν σημαίνει ότι οι ανθρώπινες δραστηριότητες απαγορεύονται. Σημαίνει ότι οι ανθρώπινες δραστηριότητες θα διέπονται από ένα σχεδιασμό και θα καθορίζονται από το εκάστοτε διαχειριστικό σχέδιο της κάθε επιτροπής, της κάθε περιοχής. Αυτό δυστυχώς ακόμα, παρόλο που έχει περάσει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, δεν έχει εφαρμοστεί στην Ελλάδα, ακόμα και σε περιοχές που έχουν φορείς διαχείρισης. Τώρα, αν με ρωτάτε πόσοι προστατεύονται ως και τότε της ουσίας, πριν ξεκινήσει το πρόγραμμά μας, δύο. Ένας υγρότοπος δικό και ένας στη Σκιάθα. Είναι οριοθετημένοι, υπάρχει μια διαχειριστική αρχή που τους διαχειρίζεται. Αναπτύξαμε ένα δίκτυο από το 2006 και μετά, δίκτυο πολιτών και περιβαλλοντικών οργανώσεων στα νησιά, σε διάφορα νησιά, για την παρακολούθηση των υγρότοπων. Αυτό είχε κάποια αποτελέσματα, γιατί καταφέραμε σε 70 περιπτώσεις να εμποδίσουμε την υποβάθμιση, να δημιουργήσουμε προηγούμενα σε δικαστικές αποφάσεις, αλλά και να προσδιοριστούν οι τρόποι με τους οποίους λειτουργούν στα πλαίσια, ας πούμε, των νόμων οι υπηρεσίες. Η αλληλογραφία που έχουμε ανταλλάξει όλο αυτό το χρονικό διάστημα με τις σχετικές υπηρεσίες των περιφερειών και των δήμων, των νησιωτικών, είναι της τάξης των 1.700-1.800. Ένας τεράστιος όγκος, ο οποίος είναι ήδη κωδικοποιημένος και παρακολουθούμε την εξέλιξη της κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις. Ωστόσο αυτό δεν ήταν αρκετό και γι' αυτό εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει μια πρωτοβουλία της οποίας ηγείται
η Μαρία Ιμνοϊδού, που είναι η συντονίστρια αυτού του προγράμματος για την παρακολούθηση των υγρότοπων και της ευαισθητοποίηση, ας πούμε, της τοπικής κοινωνίας σε Κρήτη, Πάρο και Λέσβο τώρα πια. Και για να εσείς θα προβάλλετε αυτά τώρα που σας δείχνω στο μυαλό σας, λες και είναι υγρότοπος της Λέσβου. Δεν σας δείχνω περιπτώσεις του Λέσβου, γιατί είναι ακόμα σε εξέλιξη μια σειρά από ενδεχομένως παράνομες δραστηριότητες, τις οποίες έχουμε αρχίσει να καταγγέλνουμε. Και προσέξτε εδώ, είναι πάνω αριστερά 2004. Απογράφηκε ένας υγρότοπος στη νότια Ήο, το Έλος Παπά. Αυτός ο υγρότοπος είχε δείκτη φυσικότητας 10. Με άριστα δηλαδή το 10, του είχαμε δώσει 10. Ήταν στα πλαίσια του Αιγαίου, της Ελλάδας, της Μεσογείου, ένας υγρότοπος σε άριστη κατάσταση. Στη συνέχεια, το 2008, ένας επιχειρηματίας, ο οποίος είχε αγοράσει το 13% του νησιού, άρχισε να διαμορφώνει διάφορα πράγματα, όπως βλέπετε εκεί. Έκανε ένα δρόμο παράνομο, έκανε κάποια κτίσματα και κάποιες αναβαθμίδες παράνομες, έκανε κάποιες τροποποιήσεις στην κήτη του Ρίακα, επίσης παράνομα, και το καταγγείλαμε. Πήρε λοιπόν τα πρώτα πρόστιμα, τα οποία ήταν της τάξης των 150-160 ευρώ, κατεδαφίσανε κάποια πράγματα, τα πλήρωσε αυτό. Πληρώνει έκτοτε και κάθε χρόνο μία συνδρομή, ας πούμε, που λέγεται αυτό πρόστιμο διατήρησης. Μετά από εκεί, μετά από 2 χρόνια, αυτός ξανά χτίσε πράγματα και έκανε και άλλα πράγματα. Άρχισε να το μετατρέπει το μέρος έτσι σαν χώρο των ονείρων του, όπως το έχουμε όλοι οι άνθρωποι, ποιο είναι το παλί, ας πούμε. Βάλε φοίνικες, βάλε αυτό, άρχισε να φτιάχνει πράγματα. Του επιβάλλονται νέα πρόστιμα. Τέλος, τον Αύγουστο του 2012, περασμένο δηλαδή καλοκαίρι, όχι μόνο δεν είχε απομακρύνει αυτά όπως του επιβάλλανε, αλλά είχε κάνει και μια πισίνα, χωρίς να έχει άδεια βεβαίως, χωρίς τίποτα. Όλα αυτά παράνομα. Μεγάλη ταλαιπωρία το Έλος Παπά. Μία άλλη περίπτωση είναι ότι μία έκταση στην Κρήτη, στην Ανατολική Κρήτη, την βλέπετε απάνω και μπορείτε να φανταστείτε την αξία της για τους ανθρώπους που επισκέφτονται ένα τέτοιο τοπίο, πωλήθηκε σε έναν Γάλλο. Ο Γάλλος αυτός ήθελε να χτίσει, επομένως κάνει μια χάραξη αιγιαλού παραλίας, χτίζει μέσα 4 οικίματα, αφού χερσώνει τους αλγερόβατους. Να σημειώσω ότι οι αλγερόβατοι είναι ελάχιστα πιο κάτω από το επίπεδο της θάλασσας. Και τα χτίζει αυτά. Τα έκτισε, σχεδόν ολοκλήρωσε το χτίσιμο, τώρα κάθε χειμώνα είναι πλημμυρισμένο το τοπίο. Και είναι ένα ερώτημα, ένα τέτοιο τοπίο όπως το πάνω, ας πούμε, είναι ωφέλιμο για την τοπική κοινωνία, για την ανάπτυξη, αν θέλετε, ή για την αξιοποίηση, ή μήπως ένα άτομο, αν θα χτίσει μια περιοχή νόμιμα σε αυτή, μάλλον για να το πω σωστά, νομότυπα, γιατί αυτός πλήρωσε κάποιους αρχιτέκτονες να του κάνουν χάραξη για αλλού με βάση τον νόμο. Ωστόσο όμως αυτή η περιοχή του υγρότοπου θα έπρεπε να οριστεί ως παλαιός αιγιαλός κανονικά. Έτσι, γιατί μπαίνει μέσα και θαλασσινό νερό, ουσιαστικά είναι αποθέσεις παλαιότερες. Αναπτύξαμε πάρα πολλές δράσεις περιβαλλοντικής εκπαίδευσης σε αρκετά νησιά, με ιδιαίτερη έμφαση στην Κρήτη, γιατί το γραφείο του προγράμματος είναι εκεί, και κάναμε 2 εκδόσεις για αυτό, σε συνεργασία και με το ΚΠΕ
Ιεράπετρας. Εδώ έχει ένα πολύ δραστήριο κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης που έχει κάνει και εκδόσεις πολύ σημαντικές για τους υγρότοπους του νησιού. Και βεβαίως τα αποτελέσματα των ερευνών μας τα ανακοινώσαμε περισσότερες από 30 ανακοινώσεις σε 18 εθνικά και διεθνή συνέδρια, αποσπώντας μάλιστα πριν 2-2,5 χρόνια και ένα ψήφισμα από ένα διεθνές συνέδριο που έγινε στο Ηράκλειο ότι οι νησιωτικοί υγρότοποι θα πρέπει να προστατευτούν. Όλο εκείνο το χρονικό διάστημα που το πρόγραμμα ήταν σε εξέλιξη και επισκεφτόμασταν τα νησιά, στέλναμε διαρκώς τα στοιχεία στις υπηρεσίες και στα υποεκπώνηση ΣΧΟΑΠ, δηλαδή κάτι όπως είναι ο γενικός πολεοδομικός σχεδιασμός που είναι για τους οικισμούς, υπάρχει ένα αντίστοιχο για τις περιοχές που είναι εκτός των οικισμών που λέγονται ΣΧΟΑΠ, τα σχέδια, πώς το λένε, οικιστικής ανοιχτής πόλης, οικιστικής ανάπτυξης ανοιχτής πόλης κτλ. Λοιπόν, εντάχθηκε ένας πολύ μεγάλος αριθμός υγρότοπων ως προστατευόμενες περιοχές στα ΣΚΟΑΠ και ακόμα όσα εκπονούνται τους περιλαμβάνουν, ενώ και αυτό ήταν και λίγο συγκυρία, το 2009 είχαμε επιχειρήσει να κάνουμε μία πρόταση μαζί με άλλες 9 μεγάλες περιβαλλοντικές οργανώσεις της Ελλάδας για ένα σχέδιο προστασίας της βιοποικιλότητας της Ελλάδας. Αυτό το σχέδιο το 2009 έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην δημιουργία του πρώτου νόμου για τη βιοποικιλότητα στην Ελλάδα, που είχε και ένα άρθρο για τους μικρούς νησιωτικούς υγρότοπους, θα δείτε τις συνέπειες. Καταφέραμε επίσης να ξεπαζωθεί ο πρώτος υγρότοπος της Ελλάδας και να μεγαλώσει κατά αρκετά στρέμματα, ήταν 2-3 στρέμματα, ουσιαστικά ήταν ένα λούκι που κατέληγαν τα λίμματα στη θάλασσα, αλλά ξεπαζώθηκαν 10-12 στρέμματα στις εκβολές μωρών, είναι όπου να είναι θα ξεπαζωθούν άλλα 10-20 στρέμματα και σταδιακά θα δημιουργηθεί ένας υγρότοπος 120 στρεμμάτων, συμπεριλαμβανομένης και της θαλάσσιας περιοχής, ενώ γίνανε επίσης και είναι σε εξέλιξη ή ολοκληρώθηκαν η σήμανση πολλών υγρότοπων με πληροφορίες για τους επισκέπτες, ώστε να υιοθετούν μια συμπεριφορά. Και φτάνουμε στο 2011, όπου θεσμοθετείται ένα προεδρικό διάταγμα σε εφαρμογή του νόμου για τη βιοποικιλότητα για 380 υγρότοπους. Τους βλέπετε με κόκκινο χρώμα, βλέπετε την κατανομή τους εδώ στο χάρτη. Όλοι αυτοί είναι υγρότοποι μικρότεροι από 80 στρέμματα που συμπεριελήφθηκαν στο προεδρικό διάταγμα, το οποίο έχει ένα αρκετά σαφές, θέτει ένα σαφές πλαίσιο για το τι απαγορεύεται, τι επιτρέπεται και ποιες είναι οι επιπτώσεις στους παρανομούντες. Και για να ολοκληρώσω, επειδή η εσωστρέφεια δεν βγάζει πολλές φορές σε αποτέλεσμα, επιχειρήσαμε να διεθνοποιήσουμε το θέμα των νησιωτικών υγρότοπων, υποβάλλοντας και υπέβαλε η Ελλάδα, δηλαδή πιεζόμενη από τις περιβαλλοντικές οργανώσεις, ένα ψήφισμα στην προηγούμενη σύνοδο του Ραμσάρ για την προστασία των νησιωτικών μεσογειακών πια υγρότοπων. Εμείς βέβαια ήδη είχαμε εντοπίσει ένα τεράστιο αριθμό υγρότοπων που υπάρχουν σε 140 νησιά, τα 75 είναι ελληνικά και οι υγρότοποι είναι σχεδόν 12.000, όπως βλέπετε. Λοιπόν, για να περάσω τώρα στη Λέσβο, στη Λέσβο έχουμε εντοπίσει 85 υγρότοπους. 15 από αυτούς είναι τεχνητοί, δηλαδή είναι φράγματα, ταμιευτήρες, αλλά και κάποια μεγάλα γιόλια. Και το ιδιαίτερο είναι αυτά εδώ τα κίτρινα στίγματα που βλέπετε,
που είναι τα γκιόλια, δηλαδή αυτά τα μικρά λιμνία που μαζεύουν το βρόχινο νερό για να πίνουν τα ζώα, κυρίως νερό. Μερικά από αυτά τα γκιόλια είναι πάρα πολύ παλιά, είναι αιώνων δηλαδή, είναι εξαιρετικά καλές κατασκευές και όπως βλέπετε κατανέμονται στο κτηνοτροφικό μέρος, ας πούμε, του νησιού, στο βορρά και στη δύση. 900 τέτοια γκιόλια έχουμε εντοπίσει και οικολογικά είναι ενσωματωμένα πια στο νησί και παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για την παρουσία των αμφιβίων, των ερπετών και μικρών κυρίως πουλιών. Το νερό, όπως και να το κάνουμε, είναι συνυφασμένο με τη ζωή. Περίπου το 0,84, δηλαδή κάτι λιγότερο από 1%, είναι η έκταση των υγρότοπων σε σχέση με την έκταση όλου του νησιού. Η γειτονική Λίμνος, για παράδειγμα, έχει 4%, αλλά είναι μία εξαίρεση. Συνήθως στα νησιά μας οι υγροτοπικές εκτάσεις είναι της τάξης του 0,4-0,5. Στην Κρήτη είναι ακόμα μικρότερο, είναι 0,08. Μόνο 6 θα λέγαμε ότι είναι οι μεγάλοι υγρότοποι του νησιού, τους οποίους θα δούμε στη συνέχεια. Οι περισσότεροι πάντως, οι κυριαρχούντες τύποι υγρότοπων, είναι εκβολές ρηδάκων και έλλη γλυκού, υφάλμυρου ή και αλμυρού νερού πολλές φορές και βέβαια εποχιακοί ρύακες και χήμαροι. Η Αττική Γαλονής είναι με διαφορά ο μεγαλύτερος υγρότοπος του νησού με 4,5 τετραγωνικά χιλιόμετρα υγροτοπικών εκτάσεων. Η Αλική η ίδια που είναι, ας πούμε, ένα τεχνητό σύστημα, είναι ένα μικρό του κομμάτι. Και υπάρχουν άλλοι επίσης πολύ σημαντικοί, όπως το έλος στον Τύπη ή η λιμνοθάλασσα των Μέσων, η οποία είναι πλημμυρισμένη τώρα, και ένας υγρότοπος που εντάξει τώρα πια είναι καλλιέργειες, η Μεγάλη Λίμνη στην Αγιάζο, που αμέσως μετά τον πόλεμο αποστραγγίστηκε με διάνοιξη για να μετατραπεί σε καλλιέργειες. Άλλη μικρότερη είναι η Αττική Πολυπύθου, που είναι, θα έλεγα, τεχνητός πλέον υγρότοπος. Ελάχιστες είναι οι φυσικές εκτάσεις γύρω από την Αττική και οι 9 καμάρες που πλησιάζει το 1 τετραγωνικό χιλιόμετρο. Τώρα, ποια είναι η σημασία όλων αυτών των υγρότοπων που έχει το νησί? Καταρχάς συντηρούν, και αυτό το ξέρετε από πρώτο χέρι, μεγάλη βιοποικιλία. Από είδη τα οποία σχετίζονται ή ζουν συνέχεια μες στο νερό ή κάποιο μέρος της ζωής τους ή χρησιμοποιούν το νερό για να τραφούν. Και τέτοια είναι τα ψάρια, με ιδιαίτερη περίπτωση ένα είδος που ανακαλύφθηκε πριν λίγα χρόνια, το 2008, στην πηγή του Τσίγκου, αλλά βρέθηκε όμως στη συνέχεια και σε 3-4 ποτάμια ακόμα, σίγουρα έχει μεγαλύτερη εξάπλωση, ένα μικρό ψαράκι του γλυκού νερού, το οποίο απειλείται βέβαια στη Λέσβο λόγω των αποβλήτων και των ρήπων, το οποίο όμως βρέθηκε και απέναντι στην Τουρκία σε μία έκταση αρκετά μικρότερη από την μισή Λέσβος, ας πούμε. Και στην απέναντι δηλαδή λεκάνη απορροής. Έχει από τα πατράχια και η φρύμη, θα έλεγα ότι είναι από τα πιο ιδιαίτερα ζώα, είναι ο πυλοβάτης, ένα ζώο το οποίο, ένα βατραχοειδές, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο και μάλιστα ο γυρίνος του είναι πολύ μεγάλος, έχει μήκος σαν την παλάμη μου. Έχει προσελκύει ένα μεγάλο αριθμό ερπετών. Η Λέσβος είναι από τα νησιά που έχει πάρα πολλά ερπετά και αμφίβια, έχει μεγαλύτερη βιοποικιλία δηλαδή σε ερπετά και αμφίβια
από τα υπόλοιπα νησιά μας, του Αιγαίου τουλάχιστον, με είδη τα οποία είτε είναι νερόφυλλα που έχει 2 είδη, είτε νεροχελώνες που έχει πάλι 2 είδη, είναι αυτοί με τις γραμμές στο λαιμό και οι άλλοι που είναι με τα στίγματα τα κίτρινα, αλλά ο άνθρωπος, εδώ οι κάτοικοι δηλαδή και ίσως και τα παιδιά έχουν εισάγει και ένα ξενικό είδος νεροχελώνας, η οποία γίνεται πιο μεγάλη και ανταγωνίζεται τα άλλα 2 είδη, είναι οι τραχαίνεις αυτά που αγοράζουμε από τα pet shop. Και στα νησιά δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό. Δυστυχώς η Ελλάδα, η πολιτεία, μεταχειρίζεται τον νησιωτικό χώρο σαν υπηρετικό χώρο και υπάρχει μια τάση τέτοιας ομογενοποίησης. Ας πούμε στην Αυστραλία δεν είναι εύκολο να πας με μια ανθοδέσμια, άμα κατέβεις στο αεροδρόμιο, στην παίρνουν κατευθείαν. Εισάγεις γενετικό υλικό σε ένα νησιωτικό χώρο, σε ένα απομονωμένο χώρο. Οι εισαγωγές αυτές έχουν συνέπειες, τις οποίες τις βιώνετε. Φαντάζομαι όπου να είναι τώρα θα σας έρθει και το σκαθάρι που τρώει το φοίνικα, που τον έχουμε για διακοσμητικό κτλ. Επίσης συντηρούν ένα τεράστιο αριθμό πουλών. Πάρα πολλά από αυτά είναι πολύ απειλούμενα, αλλά να προσθέσω και κάτι ακόμα για τα πουλιά, ότι όλοι αυτοί οι υγρότοποι και οι υγρότοποι της Λέσβου, στα νησιά μας δηλαδή, είναι το τελευταίο καταφύγιο της περιοχής όταν οι καιρικές συνθήκες κατά το χειμώνα είναι δρυμύτατες. Όταν παγώνουν οι λίμνες της κεντρικής Ευρώπης και της Βόρειας Ελλάδας, τα πουλιά δεν έχουν που να πάνε, κατεβαίνουν πιο νότια λοιπόν. Και μπορεί να ανεβαίνουν πατώντας τα νησιά και στους υγρότοπους, λες και είναι ενδιάμεση σταθμή, τις stepping stones όπως λέμε, αλλά σε αυτές τις περιόδους που δίνονται κάθε 10-15 χρόνια, κάνουν μια επιστροφή προς τα νησιά και έτσι τη γλιτώνουν αυτές τις περιόδους. Άρα λοιπόν η καταστροφή των νησιωτικών υγρότοπων θα είχε ως συνέπεια την αύξηση της νησιμότητας πουλιών, που πολλά από αυτά είναι προστατευόμενα. Τέλος, το τελευταίο ερωτηματικό είναι η βίδρα. Δεν ξέρουμε αν η βίδρα, δηλαδή το ποταμόσκυλο, όπως λέγεται εδώ και αλλού λέγεται έτσι, και εξακολουθεί να υπάρχει στο νησί. Μία ακόμα ιδιαιτερότητα του νησιού είναι ότι η Λέσβος είναι το μοναδικό μέρος που αυτά τα πουλιά, τα φλαμίγκος, πάνω αριστερά, προσπαθούν να φωλιάσουν. Προσπαθούν εδώ και πάρα πολύ καιρό στις αρικές της καλωδής να φωλιάσουν, γεννάνε αυγά, γλωσσάνε, αλλά είτε επειδή το νερό σκεπάζει τις φωλιές όταν φυσάει αέρας, είτε επειδή καθυστερούν να κάνουν τις φωλιές επειδή αρκεί να κατέβει η στάθμη ώστε να εμφανιστούν αμμονισίδες, η καθυστέρηση αυτή δεν επιτρέπει την εκόλαυση των αυγών. Εάν με κάποιο τρόπο καταφέρναμε να κάνουμε τα φλαμίγκος να αναπαράγονται στο νησί, θα γινόταν πάντα στην Ελλάδα, γιατί θα ήταν το μόνο μέρος που αναπαράγεται το φλαμίγκος στην Ελλάδα. Αυτή είναι η βίδρα, αναζητείτε, εάν την συναντήσετε, η τελευταία πληροφορία, γιατί φανερωμένη δεν είναι σίγουρο η πληροφορία, αλλά στο τύπη είχε βρεθεί το 1996 ένα πατημένο ζώο, το οποίο ήταν έγκυος και είχε 3 μωρά. Έγκυος, που σημαίνει ότι γεννάει εδώ. Παλιότερα, και εγώ που έχω ρωτήσει παλιούς, ήταν σχετικά κοινό τους μεγάλους υγρότοπους του νησιού, έτσι μου είπανε. Εάν εξακολουθεί να επιβιώνει, οπωσδήποτε χρειάζονται κάποια μέτρα που θα διασφαλίσουν την επιβίωσή του και στο μέλλον. Αλλά ήδη έχει πολύ καιρό να παρατηρηθούν. Η κατάσταση των υγρότοπων του νησιού, παρόλο που είναι ο μέσος όρος περίπου στο 5, αν εξαιρέσουμε καμιά 30 υγρότοπους που είναι πάρα πολύ υποβαθμισμένοι, θα έλεγα ότι
υπόλοιποι είναι σε κάποιο βαθμό διατήρησης που με μικρές διορθωτικές προσπάθειες πραγματικά μπορούν να γίνουν εξαιρετικά μέρη και για τη ζωή και για τον άνθρωπο. Και αυτό γιατί οι πρότοποι από τον περασμένο αιώνα, τουλάχιστον, αλλά και στις περιόδους που είχε το νησί πολιτισμική, ας το πούμε, πολιτιστική έξαρση, στους αρχαίους χρόνους, πάρα πολλοί πρότοποι τροποποιήθηκαν για να χρησιμοποιηθούν ως καλλιεργήσιμη γη, γιατί είναι επίπεδη, επομένως η καλλιέργεια είναι πιο εύκολο, και έτσι συρρυκνώθηκαν. Δηλαδή με την ένταξη του ανθρώπου σε ένα αγροοικοσύστημα, όπως έγινε και στην ορεινή Λέσβο ή στα ορεινά μας νησιά με την κτηνοτροφία. Όμως, καθώς η τεχνολογία αυξήθηκε και μπορούμε πια με μηχανήματα, με τρακτέρ, με άλλα θωματουργικά, ας πούμε, μηχανήματα να επέμβουμε δραματικά, έχουμε αρχίσει να δημιουργούμε προβλήματα. Ευθυγραμμίσαμε τα ποτάμια, στον τύπη για παράδειγμα, τα καθαρίζουμε από μέσα από κάθε μορφή ζωής για να αφαιρέσουμε τα σκουπίδια που πετάμε στα ανάντι και τα ρηπαίνουμε. Ανοίγουμε δρόμους, αποφασίζει ένας που έχει τρακτέρα, ας πούμε, και πάει και ανοίγει ένα δρόμο σε καλαμιώνες και αυτό μπορεί να το κάνει μέσα σε ένα απόγευμα, μέσα από το απόγευμα που είναι και κλειστές οι υπηρεσίες. Και βέβαια πετάμε κάθε λογής σκουπίδια συστηματικά εδώ και δεκαετίες, αλλά και ρηπαίνουμε είτε με αστικά λίμματα, είτε με τα δικά μας δηλαδή τα απόβλητα και με βιομηχανικά απόβλητα, βλέπετε ποτάμια μαύρα την περίοδο που βγαίνει ο κατσίκαρος. Οι συνέπειες βέβαια είναι δραματικές και σε αυτές τις συνθήκες ζουν ελάχιστα πράγματα. Ζούνε τα κουνούπια, γιατί αναπνέουν τα κουνούπια οι προνύμφες τους έξω από το νερό, και ζουν και μικροοργανισμοί. Αυτό που βλέπετε πάνω, να μοιάζει σαν τις ανεμόνες, είναι αποικίες μικροβίων που έχουν αναπτυχθεί, γιατί μόνο αυτή η μορφή ζωής, ας πούμε, μπορεί να αναπτυχθεί μέσα σε ένα φορτωμένο με ρήπους υδατικό σύστημα. Βέβαια, το παράνομο κυνήγι είναι αρκετά σύνηθες στην Κρήτη, δεν ξέρω αν έχει παταχθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα που έχουν επισκεφτεί το νησί, ή χρησιμοποιούνται σαν χώροι μεταφόρτωσης οικοδομικών υλικών, δηλαδή όλοι τα κάνουν. Τα κάνουν οι δήμοι, τα κάναν οι δήμοι παλαιότερα που ήταν πολλοί, τα κάνουν οι εργολάβοι, τα κάνουν και οι ίδιοι οι πολίτες, θεωρώντας ότι αυτοί οι χώροι είναι, πώς να το, άχρηστοι χώροι, ας πούμε. Είναι χώροι που δεν χρειάζονται καμιά μορφή προστασίας. Επίσης, να και οι συνέπειες του καθαρισμού των ρευμάτων, υποτίθεται για να μην υπάρχουν πλημμύρες, είναι αυτή η συνέπεια. Αποψηλώνεται από κάθε μορφή ζωής. Αυτά που σας λέω είναι απώλειες, οι οποίες μπορεί να μην είναι απώλειες στην τσέπη σας, αλλά σε μακρύ χρόνο, όταν δηλαδή η φύση γίνεται ολοένα και πιο φτωχή, όλα γίνονται πιο φτωχά. Και τόσο λιγότερες δυνατότητες θα έχει μια κοινωνία, ιδιαίτερα νησιωτική, να είναι αυτόνομη. Θα γίνει δηλαδή ετερότροφη πλήρως. Ναι, για το κέντρο αυτό. Λοιπόν, μερικές από τις αξίες τώρα, οικονομικές αξίες που έχουν οι πρώτους, πέρα από τα ωφέλη, τα προφανή, έτσι, δηλαδή το ίδιο το νερό, ας πούμε, είναι η αξία ενός υγρότοπου, η κατακράτηση των ειζημάτων. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν οι υγρότοποι, με τόσα λίμματα και βιομηχανικά απόβλητα που ρίχνονται μέσα στα ποτάμια, θα είχατε δηλητηριαστεί από τα ψάρια πρώτα, οι επισκέπτες του νησιού. Γιατί οι υγρότοποι κατακρατούν τους ρήπους, εκεί η παραγωγικότητα αυτών των συστημάτων είναι πολύ μεγάλη και ανακυκλώνονται οι ουσίες γρήγορα, καθαρίζονται κατά
ανθρώπου, αρκεί βέβαια να είναι και η φύση των υλικών τέτοια. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν αυτά, θα πηγαίνουν κατευθείαν μέσα. Πέραν λοιπόν από αυτές τις αξίες, είναι και οι άλλες που είναι στους απλούς προφανείς. Δηλαδή, ας πούμε, ένας πολύ μεγάλος αριθμός φοιτητών ασχολείται με την έρευνα σε υγρότοπους του νησιού. Αυτό δίνει ένα αντικείμενο στο πανεπιστήμιο. Έχουν δηλαδή την επιστημονική τους αξία. Έχουν την παιδαγωγική τους αξία. Με τα σχολεία που επισκέφτονται αυτές τις περιοχές και μαθαίνουν τα παιδιά για τη φύση, για την αλληλεπίδραση των ζωντανών οργανισμών με το αβιωτικό περιβάλλον και το πώς αυτό αλλάζει στον χρόνο. Ένα ακόμα πιο προφανές που έχει και συνέπεια στην τσέπη, δεν έχει να κάνει με τη μόρφωση, ας πούμε, ή με την απόκτηση πληροφορίας, είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που επισκέφτονται το νησί εδώ και αρκετό καιρό, που κυμαίνονται ανάλογα με την περίοδο από 3.000 έως 7.000, οι πουλάκιδες, όπως τους λένε. Είναι άνθρωποι ήσυχοι που απολαμβάνουν τη φύση, που βγαίνουν για να παρατηρήσουν πουλιά και αφήνουν χρήματα στο νησί. Τώρα μου έλεγε ένα στην Πιτιλίνη, μα τώρα θα έρχονται χιλιάδες Τούρκοι, λέει τώρα. Τώρα εκεί είναι το βάρος, εκεί είναι το χρήμα, εκεί είναι η αρχή. Εξαρτάται τελικά και τι θέλει κάθε κοινωνία και τι διεκδικεί για αυτήν αλλά και για τις επόμενες γενιές. Τι θέλουμε. Μπορούμε να συμπεριφερόμαστε εγωιστικά και να κοιτάμε να βλέπουμε τη φύση γύρω μας σαν ένα λατομείο που θα του πάρουμε αυτό που έχει αξία για μας και στη συνέχεια δεν θα υπάρχει τίποτα για τον άλλον, ή θα το διαχειριστούμε. Λοιπόν, τα εργαλεία υπάρχουν. Τα εργαλεία είναι το θεσμικό πλαίσιο. Τι λείπει? Λείπει η συγκεκριμενοποίηση του θεσμικού πλαισίου. Διότι οι προσπάθειες που γίνανε για να γίνουν κάποιες ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες που καταλήγουν, μία δηλαδή για τον υγρότοπο του κόλπου Καλονής, δεν κατέληξαν θετικά. Ίσως να γίνανε και ίσως να μην ήταν ακόμα όριμη η κοινωνία να το δεχτεί, ίσως η προσέγγιση να μην ήταν σωστή. Δηλαδή, μία περιοχή προστατευόμενη δεν σημαίνει ότι εκεί δεν ζουν άνθρωποι. Σημαίνει ότι υπάρχουν κανόνες έτσι ώστε και ο ένας να μπορεί να υπάρξει και ο άλλος να μπορεί να υπάρξει. Λοιπόν, και αν δεν μπουν αυτοί οι κανόνες, πολύ σύντομα μία πλουτοπαραγωγική, ας το πούμε, ενασχόληση, όπως είναι οι σαρδέλες, δηλαδή αυτά που παίρνουν από τη θάλασσα, θα έχει μεγάλο θέμα πια. Άρα πρέπει να μπουν κανόνες στις περιοχές Natura. Και είναι ένας μεγάλος αριθμός υγρότοπων που υπάρχουν σε αυτές τις περιοχές. Το δεύτερο είναι το προεδρικό διάταγμα που σας έλεγα, που βλέπετε ποιοι υγρότοποι συμπεριλαμβάνονται σε αυτό, είναι οι κίτρινες κουκίδες. Εκεί, από εδώ και στο εξής, όποιος κάνει πράγματα που απαγορεύει το προεδρικό διάταγμα, πηγαίνει τουλάχιστον 8 μήνες φυλακή, πέραν του πρόστιμου που θα πληρώσει. Είναι 49 αυτοί οι υγρότοποι, δεν είναι λίγοι, είναι μικροί βέβαια, οι μικροί, αλλά και εκεί είναι που έχουμε τα προβλήματα. Λοιπόν, απαγορεύονται ρητά από το προεδρικό διάταγμα η δόμηση. Όποιος υγρότοπος από αυτούς τους 49 δομηθεί, το σπίτι αυτό θα γκρεμιστεί. Απαγορεύεται, δεν γίνεται να δομήσει. Δεν μπορούν να ανοιχτούν δρόμοι. Δεν μπορεί, βλέπετε όλοι οι αποχωματώσεις, οι αποξηράνσεις, καταστροφή φυτικής βλάστης κτλ. Ανάλογα να αλλοιωθεί το τοπίο με οποιοδήποτε τρόπο. Απαγορεύεται. Εκτός εάν, λέει το προεδρικό διάταγμα, εάν υπάρχουν λόγοι εθνικής άμυνας. Εκτός αν πάει ο στρατός, για παράδειγμα, και κάνει κάτι. Ποιοι ελέγχουν το
αυτά που ορίζει το προεδρικό διάταγμα. Είναι, λέει ο νόμος και το προεδρικό διάταγμα, οι χωρικά αρμόδιες τοπικές αρχές της κεντρικής διοίκησης, του Υπουργείου δηλαδή, των Υπουργείων, αλλά και της αποκεντρωμένης διοίκησης. Δηλαδή εδώ έχουμε συγκεκριμένες υπηρεσίες πια που οφείλουν να ενεργούν για την αστυνόμευση, και αυτό είναι η αστυνομία και το λιμενικό. Βεβαίως δεν προλαβαίνει να τα παρακολουθεί όλα, αλλά αν ειδοποιηθεί έχει υποχρέωση να πάει ακαριέα εκεί να ελέγξει, και οι σχετικές υπηρεσίες της περιφέρειας, διεύθυνση ΤΕΧΟ, ας πούμε, διεύθυνση τεχνικών έργων, η δασική υπηρεσία, είναι επίσης για την περιοχή του Αιγιαλού και της παραλίας η κτηματική υπηρεσία του Δημοσίου, και είναι τέλος και οι σχετικές υπηρεσίες του Δήμου πια που έχουν αυξημένη αρμοδιότητα. Και εκεί είναι η πολεοδομία, είναι οι τακτικές υπηρεσίες του Δήμου, αλλά και η διεύθυνση περιβάλλοντος. Οποιοδήποτε ερώτημα απευθυνθεί προς αυτές τις υπηρεσίες, οι υπηρεσίες, οι μεν αυτές που είναι αρχή, δηλαδή η αστυνομία και το λιμενικό, πρέπει να πάει αμέσως. Οι δε υπόλοιπες υπηρεσίες έχουν ένα περιθώριο 20 ημερών, 10 ή 20 ημερών, νομίζω 20 εργάσιμων ημερών, για να απαντήσουν σε αυτά τα ερωτήματα. Που σημαίνει ότι θα απαντήσουν γενικώς και ορίστως, είτε θα έχει προηγηθεί μια επίσκεψη για να διαπιστώσουν την παρανομία. Αυτό που είναι το σημαντικό και θα πρέπει να το έχετε υπόψη σας, είναι ότι οι παραβάτες υπόκεινται στις κυρώσεις που προβλέπει ο παλιός νόμος για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος στην Ελλάδα, αλλά και αυτό που οι διατάξεις που εισήχθηκαν με τον νόμο για την βιοποικιλότητα, ο νόμος δηλαδή 39-37 του 2001. Και ιδιαίτερα για την παράκτια ζώνη, δηλαδή τις αμοθήνες, την παραλία και τους υγρότοπους που είναι στο προεδρικό διάταγμα, λέει επιβάλλεται φυλάκιση τουλάχιστον 8 μηνών, δηλαδή όχι λιγότερο από 8 μήνες, και χρηματική ποινή που θα αποφασίσει βεβαίως το δικαστήριο για άλλο. Λοιπόν, το πολύ σημαντικό που εισήγαγε επίσης ο νόμος για την προστασία της βιοποικιλότητας στην Ελλάδα είναι ότι πλέον μπορούν να παρουσιαστούν ως ενάγοντες πια σε τέτοιες περιπτώσεις υποβάθμισης όχι μόνο τα πανεπιστήμια, οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης κτλ. Που ήταν παλαιότερα, αλλά τώρα πια μπορούν και φυσικά πρόσωπα, οποιοσδήποτε πολίτης δηλαδή, ανεξάρτητα εάν ας πούμε μου έχουν προκαλέσει εμένα οι ενέργειες αυτές κάποια ζημιά στη δικιά μου την περιουσία. Δηλαδή αναγνωρίζει αυτούς τους υγρότοπους και την παράκτια ζώνη ως ένα κοινό αγαθό. Που σημαίνει ότι εάν υπάρχει ένα πρόβλημα σε έναν υγρότοπο μικρό που περιλαμβάνεται στο προεδρικό διάταγμα, στο Μικρονήσι, για παράδειγμα, εγώ μπορώ να παραστώ ως ενάγων και να ζητήσω μάλιστα, εάν κάνω από εκεί, και αποζημίωση, εφόσον η πολιτεία δεν έχει αντιδράσει. Και απλοποιεί τη διαδικασία, γιατί δεν χρειάζεται έγγραφη προδικασία που ήταν ένα πολύ χρονοβόρο πράγμα. Όχι ότι τώρα είναι γρήγορο, ξέρετε, η απονομή της δικαιοσύνης στην Ελλάδα είναι δύσκολο. Οι πολίτες, η πολιτεία δεν υπάρχει περίπτωση να προστατέψει τους φυσικούς πόρους, ιδιαίτερα αυτοί που είναι πολύ και μικροί. Αδυνατή εκ των πραγμάτων δηλαδή. Η δημόσια διοίκηση ούτως ή αλλιώς δεν είναι ικανή, ακόμα, ελπίζουμε σε 10-20 χρόνια να είναι ικανή. Επομένως, το ρόλο αυτό μπορούν να παίξουν οι πολίτες. Το πείραμα που έχουμε κάνει στην Κρήτη είναι πετυχημένο.
και έχει δουλέψει αρκετά και οι υπηρεσίες, σας πληροφορώ, δηλαδή αυτοί έχουμε συνηθίσει να κατηγορούμε περισσότερο τις υπηρεσίες, γιατί δεν καταλαβαίνουν και πώς λειτουργούν. Εμείς λειτουργούμε με τη γνώμη μας και όχι με τη γνώση μας, τη γνώση του θεσμικού πλαισίου, των διαδικασιών που πρέπει να ακολουθηθούν κτλ. Και από την άλλη μεριά, οι εργαζόμενοι στις υπηρεσίες, όσο και να θέλουν, έχουν διαρκώς βιώνουν την άρνηση των ερετών να επιβάλλουν αυτό που λέει ο νόμος. Δεν επιβάλλουν πρόστιμα οι ερετοί. Με τους νομάρχες είχαμε τεράστιο πρόβλημα παλαιότερα. Δεν επιβάλλαμε τα διοικητικά πρόστιμα, γιατί σου λέει, αν επιβάλλω εγώ εκεί το πρόστιμο, χάνω 5 ψήφους από εδώ. Χάνω 5 ψήφους από εκεί, τι θα γίνει μετά. Υποτίθεται τώρα αυτό ότι είναι πιο απρόσωπο και έχει πάει σε επίπεδο περιφέρειας. Λοιπόν, να δω, αν όμως εμείς δεν επιμείνουμε ως πολίτες να προστατεύσουμε αυτό το κοινόχρηστο αγαθό, το κοινό, το εξαντιερέτου αγαθό που λέγεται φυσικό περιβάλλον, μην περιμένετε να γίνει κάτι. Άρα λοιπόν πρέπει οι πολίτες να ενημερωθούν. Το βέβαια ό,τι δουλειά έχει κάνει αυτά τα 8 χρόνια, τα 9, την έχει αναρτήσει και την αναρτεί διαρκώς, γιατί είναι πολύ η πληροφορία προς τη χρήση και των υπηρεσιών και των πολιτών, στο υγροτόπιο νήσων, όπου από εκεί μπορεί να κατεβάσει, να ψάξει κανείς τη βάση δεδομένων μας εύκολα και να πει: εγώ θέλω πληροφορίες για αυτό το υγρότοπο ή για εκείνον, ή σε επίπεδο νησιού ή σε επίπεδο περιφέρειας. Ή να δω φωτογραφίες από αυτό το υγρότοπο όταν έχει μια απογραφή του, ή να δω τι έκανε αυτή η οργάνωση για να αντιμετωπίσει εκείνη την περίπτωση, ας πούμε. Πώς έντυπα, διάφορα είναι ακόμα και οι οριοθετήσεις των υγρότοπων. Μπορεί κάποιος να τις θέλει και να τις χρησιμοποιήσει στον υπολογιστή του με το Google Earth, το Google Maps, ας πούμε, με το Bing ή στο κτηματολόγιο ακόμα. Είναι εκεί διαθέσιμα να τα κατεβάσει. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ελπίζω και ήδη βέβαια με αρκετούς από εσάς έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν. Έχει ήδη ξεκινήσει αυτό το δίκτυο πιο δυναμικά πλέον στο νησί και ελπίζουμε πραγματικά να συμμετέχετε κι εσείς στο βαθμό που μπορείτε, ούτως ή αλλιώς εθελοντικό είναι αυτό το πράγμα, πας και αρχίσει να υπάρχει μία διαχείριση των αγαθών, όχι τίποτα άλλο, αλλά για να μείνουμε σε ένα φτωχότερο κόσμο οι επόμενες γενιές, για να είμαστε εμείς λίγο πιο ανέμελοι ή να έχουμε κάτι παραπάνω, ή να έχουν οι έξυπνοι, γιατί οι έξυπνοι που τα κάνουν αυτά, οι εξυπνάκηδες δηλαδή, κάτι παραπάνω στο τέλος. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση ή διευκρίνηση ή οτιδήποτε.